τη Ματία. Ο Κόβης Κολαρίκος, ο Ως Κωνσταντής, γιος του. Αρτέμις Κωστέσης, ο Ως Γιώργης Υπηρέτης. Αρτέμις Ραδής, ο Ως Σπύρος του. Χρήστο Ραδής, ο Ως Χωροφύλακας. Θα παρακολουθήσετε μια κομμωδία με τίτλο «Τα απρόπτα του Μευτηρίου». Συμμετέχει η Δεσποινίδα Μαρία Λουκά και Χαράλαμπος Καρδακάρας. Ξανάρθεις και να γελίσεις το κουφάρι τα έπατε δέγωνα, γιατί την πίεση παρακολουμένη τη μάνα. Έτσι θα μου τα πάω. Και να φυλάεις την κοπέλα μου, να πεις ακόμα φυσικά έναν καιρό, να πεις φυσικά ένα κουτούκλι. Έτσι φυσάτα. Έχω τα μέτρη, και αφρετικά ένας, θα το εισηγηρήσω από τους πέτρες. Περάσεις την ευτυχή κοπέλα μου, γιατί να ξέρεις, γιατί είναι το ίδιο, σαν την κακομοίρα στη μάνα σου. Γιατί από τότε να στην πέθανε, και εγώ σε κουνάρι. Αφού είσαι για να μου και δεν παντρεύτηκα με μεγαλέξαν, η καλύτερη είναι του χωριού. Ευχαριστώ τάτα μου για το καλό μου κάνει. Γιατί αν δεν ξέρω του λόγου σου, ποιος ξέρει τώρα που θα βρισκόμουν. Και γι' αυτό και εγώ σαν βυζάρω, να έχεις τα μέτρη σου. Γιατί τούτο το σπίτι είναι τιμημένο και δοξασμένο και θέλω. Ήσαμε να κλείσει τα μάτια μου για τον αιώνιο ύπνο, να μας βγήκα ένα κουτσούβλι. Να μην βαρδάεις καθόλου τάτα. Και τώρα περίμενε να πάω να σου φέρω το κασάρι και το σκηνή. Άσκη στην καρδιά. Θα βρεις μέσα στο γραφισμένο το Κωνσταντίνο. Σε 10 μέρες δεν απορκιστήκαμε στην Λωρίδα. Αντίκη στον Άγιο Παντελεήμο. Πόσες και πόσες φορές επάξισα να είμαι να τανταμωθούν. Ίσα που να παντρευτούν. Αλλά η αγάπη δεν είναι δεντρή. Δεν είναι αυτός να πέσει. Μόνο βάδος με κλαδιά και αλλή μόνο πιτές. Όπως λέει και το τραγούδι. Έλα παιδί μου, πήγαινε και κάμε χέρι-χέρι. Ναι, εγώ είμαι έτοιμη, έτσι κατόλου. Αχ, παρπένα μου Παναγία. Και πάτε στην αγάπη στον κόσμο, γιατί δεν ήξερα. Δεν του έκανε σήμερα. Κάποιο και φτάει πέτρο. Αλλά όπως είπε. Τα δεν μου μαρτυράνε τίποτα. Τώρα πάω να γυρίσω κάτι για να φάει όταν θα. Όσο που να έρθει η ώρα μου στη μαύρη γη να πάω. Αν θέλεις να αγαπιόμαστε κρυφά και μυστεμένα, εγώ να λέω κακό για σένα και εσύ κακό. Άλλο στα μάτια που πανέρχονται για μένα. Είναι πάντα χαρούμενα και καλόγα εμένα. Γεια σου Σοφία, το ρίξες λίγο στο τραγούδι. Τι κάνει το πουλάκι σαν δει τη συντροφιά του, το ρίχνει σε κελάγι. Το ξέρεις που ερχόμουν. Αν το ξέρεις και το ρωτάς. Όλα αυτά τα τραγούδια που αναδιάλεις για μένα ήταν. Για ποιον άλλο, παρά για σένα. Ακόμα στην ψυχή σου βρίσκονται αμφιβολίες. Λες και είναι η πρώτη πολλά που ανταμώσαμε. Όχι αγαπούλα μου, αλλά η ζήλια με κάνει. Έλα, αυτή και τα ξύλα και να κάτσουμε λίγο αντίπλη στην εκκλησούλα και να έχουμε να μάθει τον Άγιο Παντελεήμονα για όσα θα δούμε. Όχι, δεν κάνει κάτι. Ό,τι είναι να πούμε, το λέμε και εδώ. Λοιπόν, ο Άγιος Παντελεήμονας μας βλέπει και μας ακούει. Συνάχα, να πούμε τα μέτρη μας, τι πάθει κανένα. Τάτα μου σήμερα, όλο να βυζάρει. Να πουλάμε για να μην βγει κανένα κουτσούσκι. Γιατί και μας βγάλει στην τελεία. Κάτι κακομοίρα. Μη σκιάζεσαι Σοφία, και ό,τι και να πετύχει, εγώ είμαι κοντά σου. Α, όχι Κώστα, πρέπει να φυλαόμαστε. Γιατί δεν θέλω να με ρίχνει με το κάπου. Έχεις δίκιο Σοφία, αν και είσαι ένα κοριτσάκι, σκέφτεσαι πολύ πιο καλύτερα από μένα. Σκέφτομαι να πω του πατέρα μου που έχουμε αγάπη από καιρό και να του πω να μας παντρέψει. Εσύ τι λες? Εγώ Κώστα μου, σαν τι θέλει να πω. Ό,τι θέλεις κάνει. Εμένα όμως η ψυχή μου λέει ότι ποτέ δεν θα δεχτεί ο πατέρας σου να πάρει μια τέτοια κοπέλα. Σαν και εμένα, χωρίς σπίτι.
με το νου σου. Ο πατέρας μου είναι τόσο καλός και μ' αγαπάει τόσο πολύ που δεν θα μου χαλάσει αυτό το χατήρι. Καλό να είναι έτσι. Και μέσα στο ύστερο, δόξα τω Θεώ. Έχουμε μπόλικη περιουσία και όλα. Τι θέλουμε την πρίκα. Μην το λες έτσι, Κώστα μου. Γιατί ο άνθρωπος είναι απόλυτο. Και όσα και να έχει δεν του φτάνει, θέλει κι άλλο. Αυτό το παραδέχομαι. Σήκωσε το μαντίλι. Και αυτό το παραδέχομαι. Το ξέρω όμως καλά τον πατέρα μου. Που ό,τι του χάλεσα, ποτέ του δεν μου χάλεσε το χατήρι. Τότε είναι σκάλα που σου κάνετε καλύτερα. Καθώς ξέρεις και εσύ, Σοφία μου, έχουμε μεγάλη ανάγκη στο σπίτι μας από μια γυναίκα. Εγώ έχω ένα χρόνο που έχω γυρίσει από το στρατό και πρέπει να παντρευτώ. Κώστα, τα λόγια σου μεγάλη μου το έκανε σπίτης. Αν πιάσετε εσύ να παντρευτούμε, εγώ θέλω πήλιο περισσότερο. Γιατί δεν θέλω να έχω μέσα με αυτό το πόδο, μιλάει και το μάτι τάκα. Γιατί να ξέρεις, είναι μια πολύ παράξενη γυναίκα. Που αν το μάθει, αλλή μονό. Σοφία. Τώρα, Σοφία, έσωσαμε αυτή την κουβέντα. Ας έχουμε την ελπίδα μας του Θεού για να μας καταφέρει όπως σκοπούμε. Μονάχα, ένα παράπονο έχω σε. Παράπονο, και δεν μου το λες γρήγορα. Ήταν ανάγκη το βαστάς μέσα σου. Μπορεί να μου το πει, καθώς ξέρεις τι εσύ. Και στη θεία να μου πει να πέσω, θα σου κάνω το χατήρι. Είναι τόσος καιρός που έχουμε αγάπη και προχθές που απλοχές να σε φιλήσω, πώς δεν έβρισκες. Α, Κώστα μου, φαίνεται ποτέ ξέρεις μια παροιμία. Λέει, όπα αγαπάει, σέβεται. Γι' αυτό το παραδέχομαι, αλλά το ξεκίνημα μιας αγάπης είναι το φιλί. Α, όχι Κώστα μου, είναι αμαρτία. Ακόμα δεν είμαι δική σου. Η παντελένη μας μας λέει και μας αφήνει να μας καταραστεί. Σοφία, γιατί φαίνεσαι φτιαγμένη. Κώστα μου, δεν άκουσες τίποτα. Μια τσαλακή με τα κλαδιά. Κάτι οπλήμη πάνω. Γιατί τρέχει. Τόσο πολύ αισθαντήκες. Δεν σκιάμε πολύ, καλύτερα ήταν αυτή η παράδοση. Μη σκιάζεσαι, Σοφία μου. Και μέσα στο ύστερο, και άνθρωπος να είναι τόσο μακριά που δεν θα μας γνωρίσει. Κώστα, κάτω να το Καλμός. Κώστα, έχω εμπιστοσύνη σε σένα. Αλλά παραμετρώ για αυτή στενοτόρια, μάθει κάνεις τίποτα, γι' αυτό θέλω να αγαπάς. Να μην ξανατρανωθούν, είσαι κουραστή του προξενιά. Καλά δε, Σοφία, αλλά πώς θα μπορέσω εγώ να ζήσω χωρίς εσένα. Δεν μπορεί μια αλλιώτικα. Έλα γρήγορα, βοήθησε μου το γιομάρι να πάω γρήγορα σπίτι. Και το να πάρει το χέρι. Έλα, Σοφία μου. Γεια σου, Κώστα. Γεια σου. Πάτα να πάθει τίποτα γραμμένα. Κόβιασε μέσα όποιος καινίζει. Η πόρτα είναι πενταγάδι. Γεια σας, γεια σου Μάρκο. Θα με συμπαθήσεις πολύ στην κακομοίρα που ήρθα να βερταμάς στο σπίτι σου. Ή να σε συμπαθήσω, Αγγέλο μου. Μετά τι πάνω που καινίζεις μια πολλάκια τόσο στο σπίτι. Και εγώ, Μάρκο μου, στις φιλονάδες μου δεν τους μονάω. Καλά έκανες, Αγγέλο. Όποτε θέλει να έρχεσαι. Σε ευχαριστώ. Λέει, ο λόγος που με βόρτασε και το φαΐ σου πάντως. Και τώρα κάσε μου Αγγέλο να μου πεις τι έκαμε να περάσει από το πτωτικό μου. Έτσι μάλλον. Ερχόμουν από τον Άι Παντελέμονα που επήγα να του πάρω μια μποτήλια λάδι για να το ανάψω το καντήλι μπροστά στη χάρη του. Και έτσι μου κάθηκε καλά να περάσω από εδώ. Καλά έκανες μωρέ Αγγέλο, γιατί όλα τα θήκαμε και όλα μας τα θήκαν. Εγώ θυμάμαι άλλη πολλά. Τι ήταν πανηγύρι στον Παντελέμονα. Από τον κόσμο που πήγαινε και του παίρνε κάθε λογιστά μου. Ενώ τώρα κάπου κι ανάρια να βρεθεί καμιά γυναίκα να τα ανάψει ένα χέρι. Και γι' αυτό ο Θεός μας τιμωράει και ούτε σωδιές μας έρχονται. Άλλη πολλά και τα αρκούσανε με του λόγου στις ελιές μας. Ο κόσμος, έτσι να γέλω. Ο κόσμος έφυγε από τον δρόμο του Χριστού. Γι' αυτό μας πρέπει τιμωρεί. Και την κοπέλα Μάρο μου, κάπου την έστειλε. Είπα να πάει ίσα και στον Παντελέμονα να κάνει λίγα ξύλα. Έπρεπε να την εδείς και του λόγου σου να την πάνε. Την έστειλες με καμιά συντροφιά ή την έδικες να πάει μοναχή της. Α, όχι Αγγέλο μου. Ο κόσμος είναι κακός αυτή την εποχή. Καλύτερα να πηγαίνει στη δουλειά της μοναχή της παρά με συντροφιά. Καλά, δεν λέω. Αλλά ένα τυλικό όταν τα αφήνεις μοναχό του, όλα να τα περιμένει. Κουνούσα από τον τόπο σου και το βίνα μου δεν είναι τέτοια διαγωγή. Μα μωρή Μαρού μου, όποιος φυλάει τα ρούχα του, έχει πάντα τα μισά, όπως λέει και ο μύθος. Μωρή Αγγέλο, κάτι στη μια λογική κουβέντα σου και μου το κρούβει. Μαρού μου, τι να στο πω, τι να μην στο πω,
Την ανιψιά σου την είδα και κουβέντιαζε με τον γιο του Πάνου. Κουβέντιαζε με τον γιο του Πάνου. Του Βασίλα Βρυά να τότε και τι. Και εγώ η κακομοίρα, γι' αυτό ήρθα εδώ. Να σου πω, να προλάβεις το κακό. Αυτό γιο μου είναι από κοντά σουριά. Αυτή δεν θα πάρει. Και όχι γιατί τίποτε άλλο. Γιατί είναι φτωχιά. Αυτός μάτια μου πάει να τη γελάσει. Δεν ξέρεις τι νιωράντες που είναι. Καλά έκανες και μου το έπες, Αγγέλο. Θα σου τη συγκυρίσω εγώ, θα το στείλω στο γέρον το διάολο από το σπίτι μου. Εμένα το σπίτι μου δεν τύπωσε υπογραμμό. Μάρον, να με συμπαθήσεις πολύ που σε στενοχωρήσα. Αλλά τώρα που θα έρθει, πιας είναι με το καλό να της πεις να σε κόψει από αυτόν. Δεν έχει να κερδίσει τίποτε. Τι να σε συμπαθήσω, μωρέ Αγγέλο, εγώ σε ευχαριστώ που μου το έπες. Έγνοια σου έχω εγώ να κάνω. Εγώ μάλλον μου θα φύγω. Και για το όνομα της Παναγίας, μην τσι πει που το είπα εγώ. Να πας στην εκκλήση και να μην σε μένει καθόλου. Να το έχω από τη μέτρα το γλυφτάρι, αλλά ποτέ μου δεν το πίστευα. Εγώ είμαι η Τάτα Αγγέλο. Καλώς τη Τάτα Αγγέλο, ποιον έγινε? Να σου καμάρι μου, το παρτινέμελό σου είναι μέσα. Περίμενε μομέντο να τον αβιζάω. Απέντη παρτινέμελε, σε θέλει Τάτα Αγγέλο να σε δει. Ποια Τάτα Αγγέλο είναι αυτό? Ωραία, αυτή εκείνη και η Αγγέλο του Μουσοψίδη. Όλος έτσι τέτοιος. Να πού να ξέρω κακομί. Καλά, πες του να περάσει. Πού πιάσε μέσα Τάτα Αγγέλο? Γεια τα παιδιά σου πάνω. Γεια σου μωρή Αγγέλο. Ούτε ποτέ ήρθα στο σπίτι σου, ούτε κακό να πάθεις. Να σε καλά Αγγέλο. Και για καλό εδώ. Πάντα για καλό γεύμα. Έλα πάρε το κάνιο και κάτσε. Ναι, θα κάνω λιγάκι. Γιατί έρχομαι από πολύ αλάρδα και είμαι φοβιασμένη. Έλα γεράματα Αγγέλο μου. Τώρα εμάς δεν μας βαστάνε τα κότσια μας να πηγαίνουμε στο σαλάτα. Πολύ καλά το κραίνεις πάνω μου. Αλλά έλα, που είναι κάτι υποχρεωτικές δουλειές που πρέπει να τις κάνουμε. Τι θα τάξει μια ποτήλια λάδι στον Άι Παντελέμωνα βοήθεια σου. Δεν μπορούσα να μην πάω να την πάρω. Και πήγες μέσα και εκεί πάνω. Δεν το δίνεις εδώ στην εκκλησιά του χωριού, το ίδιο δεν ήτανε? Α, όχι. Έπρεπε να τα ανάψω το καντήλι μπροστά στη χάρη του. Έλα, αφού τα κατάφερες πάλι καντάρια. Και τώρα που λες και ο χωρίζεις πάνω μου, εγώ ήρθα εδώ να σου πω να βυζάρεις τον κανακάρι σου, να μην ξετρέφεται μέσα του ζόγκου για ένα βρωμοτήλικο το κόκκι απελπισμένο. Γιατί, ως φαίνεται, του έχει πάρει τα μυαλά. Τι λες μωρή Αγγέλα? Και εσύ που το μάθες? Δεν μου το είπε κανένας. Τώρα εγώ, με αυτά τα δύο μάτια. Και ποια είναι? Είναι αυτή η λεγάμενη ορφανή του συγχωρεμένου του ψηλόλαδου πειρατέρα. Την έπειτα θα την θυμάρω. Το μπάνιο μας καλά. Θα τον εισηγηρήσω εγώ τα θάρρους. Ναι, πάνω μου. Τούτα που κουβεντιάζανε πάνω από 2 πόσα. Μες στην κορφή της λουρίδας. Πίσω από κάτι χοντράκι. Και αντζή. Εφιλιότανε κιόλας. Ρε το αφιλότιμο το παιδί που εκαταδέχθηκε αν φορδοκλωθεί. Και να χαρείς τα μάτια σου. Μην του κάνεις κουβέντα που στο παγώ. Έτσι να δούμε καλή ψυχή. Δεν πιστεύω να βρω την παιδιά μου. Μη πιάσει Αγγέλα. Μα δεν εμπόρνα να το χωνέψω πάνω μου. Να θέλει να μπει μέσα σε ένα τέτοιο σπίτι. Ένα προμονήτικο. Το κόκκι απελπισμένο. Σε ευχαριστώ πολύ Αγγέλα. Τώρα πρέπει να φύγω. Μην έρθει ο γιος μου και με βρει εδώ. Γιατί θα πονηρεύσει. Και να βυζάρεις τον υπηρέτη σου. Να μην του πει που είμαι εδώ. Να πας στο καλό και να μην στιάζεσαι καθόλου. Νόγκα, αφήνω γεια. Και ο Θεός να σε φυλάει από κάθε κακό. Να πας στο καλό και σε ευχαριστώ. Το Θεό πάνω. Το χρέος μου έκαμα και τίποτε άλλο. Άκου το αφιλότιμο. Πιο δυνατά. Κοπέλα που διάλεξε να πάει σπίτι μου. Κοντά στα μικρόφωνα. Θα του δίνα μία που να είναι όμοια μας τα πει. Μα δεν θα του περάσει. Όχι. Κοντά στο μικρόφωνο. Πρέπει να τον φτιάχνω με τα καλά. Και να του πω που του έχω βρει μια καλή κοπέλα και να τον παντρεύω. Και θα δω τι θα μου πει.
Γεια σου πατέρα. Πάω καλώς στο Γιώκα. Πάω καλώς στη μεσαία κολλήνα του σπιτιού. Ήρθε παιδί μου. Βάζετε κανένα πετούμενο να φάμε το μεσημέρι. Δεν συμφέρει. Γιατί δεν είναι ούτε μακροσιτάρι. Η αλήθεια αυτή είναι πατέρα. Για να βαρύσω αυτά τα 2 τριγώνια, έβαλα τα ποδάρια μου. Καλό είναι παιδί μου το κυνήγι. Αλλά τώρα δεν σε ψω. Λοιπόν, τώρα που είμαστε μοναχοί μας και δεν μας ακούει και κανένας, θέλω να σου πω κάτι που έχω από πολύ καιρό στο μυαλό μου. Ναι πατέρα, να μου πεις. Κάτσε. Καθώς ξέρεις και εσύ παιδί μου, εμένα που με βλέπεις εδώ, ετυραγνίστηκα για να σου κάνω μια τέτοια περιουσία. Με όλα τα βάσανα που με βρήκαν. Είχα πατροσύνη και το μυαλό μου σου κιστάρισα πάνω από 1000 ελιές, ξεχωριστά τα αμπέλια που τα είσαι αφήσει χέρισα και τα κοράκια. Σε ευχαριστώ πατέρα, αλλά με αυτό τι θέλει να μου πεις. Θέλω να πω παιδί μου, ότι πριν που πεθάνω, θέλω να γνωρίσω σίγουρα η κληρονομιά ο πισωκιός. Αλλά μες στο ύστερο θέλω να με τορίζομαι και με τα κόνια. Έχεις δίκιο πατέρα, αλλά το κάθε τι έρχεται και με την αράδα του, Μα η αράδα σου παιδί μου είναι 1 χρόνος τώρα που γύρισα από το στρατό. Και πρέπει και εσύ να νοικοκυρευτείς. Θα γίνει κι αυτό πατέρα. Θα βρω μια φτωχοκοπέλα και θα ησυχάσω. Φτωχοκοπέλα, τι λες αυτού γε μου. Γίνεται αυτό εσύ ένας κοντά μου σκορδοστούπης. Να πάει να το ξεβράκωτο. Εγώ, επειδή θέλω να σε βλέπω και να σε χαίρομαι, προχτές κουβέντιαζα με τον Περικλή. Τον πατέρα της Ηλένης, Και σχεδόν τελειώσαμε γάμο. Γάμο, για μένα πατέρα. Για μένα. Πολύ κακά έκαμες. Ότι πολλά ακούω να παντρεύουν οι γονείς τα παιδιά τους χωρίς να τα ρωτάνε. Και σε παρακαλώ πολύ, άμα αγαπάς αληθινά όπως λες, να πάρεις τον λόγο σου πίσω. Μα γίνεται αυτό παιδί μου. Θέλει να γίνω ζεις στον άνθρωπο. Αυτό δεν γίνεται ποτέ. Κάμε όπως θέλεις. Εμένα δεν με νοιάζει. Και στο ύστερο έχω εδώ και το λόγο μου σ' άλλη. Σ' άλλη είναι. Κοιτάκα, είναι όμοια μας. Είναι όμοια μας ή δεν είναι, εμένα δεν με πειράζει. Φτάνει που είναι μια νοικοκυρά και τιμημένη κοπέλα. Εγώ ποτέ δεν θα δεχτώ να μπει στο σπίτι μου ένα θηλυκό ξεβράκωτο. Κι αν επιμένεις, θα φύγεις από το σπίτι. Λες που δεν τα μάθα εγώ, Κόλλια θα φύγω να πάρετε την κατρά του ξυνόλα του. Το γεράσανε αυτά. Αυτό δεν θα γίνει ποτέ. Ή τα μάθες, ή δεν τα μάθες, εμένα δεν με νοιάζει. Εγώ αυτή δεν θα πάρω και καμία άλλη. Εγώ υπολογίζω ότι με τη μεγάλη πρίκα που θα πάρεις και με αυτά που σου κυσάρισα εγώ, να γίνεις μια μέρα μεγάλος κεντρανός. Αν νομίζεις μας... Εσύ είσαι, άξε το ξάσω Θεέ μου. Τι έγινε Σοφία, ποια λέει. Σώσε με Κώστα εσύ, αλλά και μη με χαμένεις. Μην τρέμεις και λέγε μου γρήγορα, τι σου στάθηκε. Κώστα μου, κάποιος κακός άνθρωπος. Ας είδε που κουβεντιάζα. Ήρθε και το είπε την τσάτα. Σίγουρα, θα είναι τη στιγμή που ακούσαμε το θόρυβο μέσα στα κλαδιά. Την τσάτα μου την κακοφάνηκε και όταν ήρθα από τα ξύλα, άρχισε να με βρίζει με τα χειρότερα λόγια. Δεν έφτανε αυτή, αλλά με έδιωξε και δούλεψε από το σπίτι. Και τώρα γυρίζω σαν έρημο πουλί. Αχ, Θεέ μου, γιατί την κάθε αγάπη να της εβαλείς το μαρτύριο. Της χαίρεσαι, Σοφία μου, και όλα θα διορθωθούνε. Θα σε πάρω στην κρύα βρύση, στο σπίτι μιανού φίλου μου, ήσαμε που να παντρευτούμε. Σε ευχαριστώ, Κώστα μου, για την καλή σου καρδιά. Εγώ, Σοφία μου, στα ίδια βάσανα με τα δικά σου είμαι. Ο ίδιος άνθρωπος που το είπε στην τσάτσα σου, αυτός πήγε και το είπε και στον πατέρα μου. Αλλά εμένα δεν μου κάνει κάζο. Αλήθεια. Γιατί θέλει και δεν θέλει να του περάσει. Αλήθεια, Κώστα μου, επίκες στον πατέρα σου. Ναι, Σοφία, αλλά αν τον ήξερα τον σκότωνα σε σκυλί. Βλέπεις, δεν στα έλεγα εγώ. Πως ο πατέρας σου δεν δεχτεί ποτέ να με κάνω μούτι. Αν ήθελε, δεν έπρεπε να μου κακοφάνει. Μη σκιάσεις, Σοφία μου. Και του πατέρα μου όπως το είχα να του περάσει. Έλα, πάμε τώρα. Να μην αργοπορούμε για να φτάσουμε στο χωριό από νόρο. Και έτσι που λέτε μπορείς, αρετούσα μου. Αυτά έχει ο κόσμος. Προχθές λέει, είδανε την κοπέλα του Παπαλάμπρου και κουβέντιαζε με τον ιό τη γύρα. Μα να πει εγώ, ούτε πλούδα, ούτε με νοιάζει. Αλήθεια είναι, θέματα είναι, δεν ξέρω. Έτσι άκουσα, έτσι λέω. Αν είναι ψέματα, ας
ακούσετε εκείνο το σκάνδαλο. Κι αν εκουβεντιάζονται μωρή Αγγέλο. Τι είπανα. Ο άνθρωπος δεν πρόκειται με μια κουβέντα. Άλλα είναι τα άλλα Αγγέλο. Κι άλλο είναι το μεγάλη Παρασκευή στο γάλα, όπως λέει και ο Μίκος. Μα άλλη πολλά τα κάναμε αυτά ρε τούσα μου. Εμείς προβατούσαμε στον δρόμο και τα μάτια μας δεν σηκώναμε να κοιτάξουμε άνθρωπο. Αλλά που να μην δώσει άνθρωπο, τα πέτια ή παρμπουλωμένοι ή ξεπαρμπουλωμένοι το ίδιο κάνουν. Μα ήτανε σωστό προχθές να είναι η ορφανή του Ξινόλαδου μες στην κορφή τα Παντελέμωνα βοήθεια να έχει και να κάνει ένα τραγούδι που άχαρε ο τόπος. Και ένα τραγούδι με το αγρομορτήμανα. Δεν χαίρεσε που λησμονάει λίγο την ορφάνια του και αλληλεγράφει η ψυχή του κλειμένου. Ναι, μα δεν ξέρεις και την άλλη την κουβέντα. Ποια άλλη κουβέντα θέλεις να ξέρεις. Απάνω σε κάμποσα τραγούδια που ήρθες και όλα τα γράφεις γέμου. Ήρθε εκεί ο γιος του πάνω του Σκορδοστούμπου. Λες και όση ώρα τραγούδουνε, τον εμάνιζε με το τραγούδι της. Και θα κάτσε εκεί, πάνω από 2 πότα. Θα να πει, εδώ που τα κουτραστάρουμε, εδώ θα μείνουμε. Και τι είπα να πει μας, την ΕΔΑΕ. Μα πά να πει, το κράνει σωστό αυτό, αφού ως μας πειράνε την εφήλισε κιόλας. Τέτοια λόγια να μην τα λες, γιατί είναι αμαρτία. Και θα δω και τελειώμα στα τέρα. Θα σώσετε αρετούσα μου και εκείνος το καλό. Εγώ από μέρος να σου πω, το να πιστεύω γιατί είναι ξέχαρο φιλικό. Και μες στο ρητόρο μπορεί να την επάνω. Και εδώ τι είπανα, δεν είναι μια φορά κοπέλα. Μάλιστα θα κάνει και ψυχικό. Τώρα μωρή αρετούσα, εδώ που τα λέμε, στέκεται να πάρει η Σοφία το Κωνσταντί. Αυτή είναι η Μητάκλε. Το πιστεύεις νοικοκυρά μου που με παρασκότησε. Παραμόνητη, κουτσί στραβίτη. Πά να πει γιατί είναι ορφανή και στοχιά, δεν πρέπει να την επάρει. Έλα, κάνε μου τη χάρη, αφήκε με ορνικιά και να μην σε νοιάζει όλα ξενομητερές. Αυτό είναι που σου κακοφαίνεται. Τέτοια αλήθεια να μην γίνεται. Και έπρεπε να τρέμεσαι τόσο χρόνο γυναίκα να λες τέτοια λόγια. Αύριο αυτό θα βγει η ψυχή σου. Και καλό να θέλεις να πεις. Να δεις με μαλάκι. Να φύγει το μυαλό σου και το λογικό σου ωραία χρόνια στην Ξέκη Λαμπριάνα. Πάνω πήγες από εδώ μικρά με το παπούτσι μου και σου χαλάσου τα μούτρα. Ωραία να δικό. Κοίταξε, μάζεψε την γλώσσα σου, να μην σου πάρει τα μαλλιά τριχά που θα μου βγει τις κοπέλες μου. Κι αν σας κομματίσανε 5-10 δεν δούλεψε μάτσα. Αυτό είμαστε. Κυρία, ξέρω τι συμβαίνει. Εσύ που δεν τα τρύπα. Και αυτή άναψε και καήκε. Όσε! Έλα! Πήγαινε μέσα μου σε πάω στο χρόνο και τις 2. Καλώς το Σπύρο. Μα τι γίνεσαι. Γεια σου Κώστα. Καλά. Εσύ τι κάνεις. Πώς από εκεί. Εδώ η κυρία είναι δεσποινής. Δεν ξέρω πού να είναι. Ποια είναι. Αφήκε με καημένο Σπύρο. Πού να στα λέω. Γυρεύοντας το κόμμα. Για καλό. Ας πούμε για καλό. Λοιπόν για λέει. Θυμάσαι προχθές που σου λέγα ότι αγαπάω μια κοπέλα από το χωριό. Ναι. Αυτή την ορφανή του Ξινόλαδου. Μπράβο. Και μάλιστα σου είχα πει πως θα κάνεις και ψυχικό. Σωστά. Που λες Σπύρο μου, σήμερα ανταμωθήκαμε με την κοπέλα πάνω στη Λουρίδα. Και για κακή μας τύχη, πέρασε μας ήρθε. Και ήρθε κατευθείαν και το μολέζε ζητάζαμε. Και δεν έφτανε αυτό. Παραεπήγε και στον πατέρα μου. Το αποτέλεσμα ήταν τη τσάντα της να τη διώξει από το σπίτι. Και εγώ να μαλώσω με τον πατέρα μου. Τι λες μου ρε Κώστα, πά την καημένη την κοπέλα. Μη σκιάσει κοπέλα μου και θα σηκούν τα πράγματα. Είναι μισκιά με χριστιανέ μου. Όπως έγινε τα πράγματα ντρέπομαι να βγω έξω. Τι δεν θα γίνει τώρα. Αγκάλια θα περάσουν όλα. Τώρα Σπύρο μου θέλουμε να μας κάνεις μια χάρη. Ό,τι θέλετε είμαι ατέλτος. Ήσαμε που να ησυχάσουν τα πράγματα. Θέλω να τσιδώκεις εκείνο το σπίτι που σου περισσεύει. Για να κάθεται μέσα. Και να τσιδώκεις ακόμα ό,τι τσιχριάει. Και εγώ θα σε πληρώνω. Με τα χαρά σου Κώστα. Ό,τι θέλετε είμαι παρέτητος. Και άστα τα πληρωμές δεν χρειάζονται. Σε ευχαριστώ Κώστα μου. Δεν πειράζει. Το σπίτι είναι αυτό που είναι αντίπη μας. Να, πάρτε το κλειδί και πηγαίνετε να το κλειδί. Και πρέπει να με συγχωρείτε γιατί έχω μια δουλειά και δεν θα μπορέσω να το κοντά σας. Σε ευχαριστώ Σπύρο μου. Δεν πειράζει. Γεια σας. Γεια σου. Είναι μια χαρά σπιτάκι Σοφία. Δεν έχει να σε πειράξει κανένας. Ω Κώστα μου, το πουλάκι που είναι να ζει ελεύθερο, όταν το πιάνεις και το βάλεις σε ένα ολόκληρο κλουβί, πάντα μαραζωμένο θα είναι. Δεν θα ακουστεί ποτέ το γλυκό τραγούδι.
Μα γιατί το λες εσύ, Σοφία? Αγκάλια, αγκάλια. Θα περάσουν όλοι. Θα παντρευτούμε και θα χαρούμε την αγάπη μας και τη ζωή μας. Μαγάρι να είναι έτσι, αλλά εγώ το κακό βάζω με τον νου μου. Μη σκέφτεσαι, αγάπη μου. Κουμπούρα είναι και θα περάσει όπως σου είπα. Τώρα, Σοφία, εγώ θα φύγω. Και μπορεί να γυρίσω αργότερα ή αύριο οπωσδήποτε. Θέλω να δω τι θα γίνει με τον πατέρα μου. Κώστα μου, να πας στο καλό και μην με λησμονήσεις. Μα τι λες, Σοφία, τώρα με το ρίζε? Και τότε να πας στο καλό. Γεια σου, Σοφία, και καλή αντάμωση. Γεια σου. Αχ, λυπήσει με την ορφανή. Εγώ λέγα σημείρας μου ψηλά να μ' μα κυνήξει με τη μεγάλη πρικά που θα πάρει. Και με αυτά που τον κοιτάισα εγώ, να γίνει μια μέρα μεγάλος κεντρανός. Και αυτοί να μου λένε να του δώσω μια έρθω. Τα γελάσαν. Εγώ δεν θα καταδεχτώ ποτέ να γελάνε κάτι ψευτονικό, κύριε, με εμένα. Ένα μάλλον. Γιατί και του είπα ότι αφού λέω την αγαπάει, να τον αφήκεις να την πάρει. Και αυτός πώς να με σκότωσε. Καλά του πες, μωρέ Γεωργή. Κάτσε με ρώταγε στην αρχή, αν είναι αλήθεια που έδιωξε την τσάτσα της στη Σοφία από το σπίτι. Και εσύ τι του? Το είπα, που είναι αλήθεια. Απέκια, με ρώτησε αν ξέρω το μέρος που κάθεται. Και εγώ μασκαρά σε πήρα και το μολόγησα το μέρος που κάθεται. Άε μωρέ Γιώργη, τι έκαμες, μα τέλεια κούτσουρο είσαι. Τώρα άμα πάει και την τι θα γίνει. Άσε με τη μόρφη να κόψω το λαιμό μου να πάρει ο διάολος στο κεφάλι. Όλα κόντρα μας πάνε μωρέ Γιώργη. Ο ένας θέλει να μας κάνει κακό και το πετυχαίνει.
Ο άλλος δεν θέλει να μας κάνει κακό και με την κουταμάρα του μας τα γκρεμίζει όλα. Έλα, τι να κάνουμε τώρα, ό,τι έβρεξε εκεί στο... Είναι διορισμένο να κακούμε. Αν πήγαμε τώρα να πάω εκεί που μέσα στη παιδιά μας, ακούσει και η κουβεντιά του, χάθηκα. Ναι, πήγαινε. Ξέρεις που είναι βουλισμένο. Και άλλη βολά να φυλάεσαι. Να φυλάω αυτό το χειμωνικό αφέντη, να μην κατεβάζει όλο που τα βάλει, θα το κάνω δύο κομμάτια. Όπως θέλεις κάνει. Ρώκα παιδί μου, τι ακόμα σήμερα. Τα μέτρησες τα λόγια μου. Τα βάλες καλά μέσα στο μυαλό σου. Εγώ την απόφαση μου την έχω πάρει. Δεν έχω τίποτα άλλο να σκεφτώ. Ώστε Παναπή δεν αλλάξεις γνώμη ποτέ. Ποτέ. Ένα λόγο έχω και δεν το γυρίζω πίσω. Μωρέ παιδί. Σκέψου και εμένα που τρέμω και λαχταράω για σένα. Πάρε αυτή είναι που σου λέω εγώ. Και θα δεις μια μέρα που θα με ευγνωμονείς για την ευτυχία που σου ετοιμάζω με τέτοια τράτα και φρίκα. Εγώ θα ζήσω ευτυχισμένος με αυτήν που θέλω. Όλο μου μιλάς για φρίκες και για όβολα. Τι τα θέλεις μωρέ πατέρα? Δόξα τω Θεώ. Και περιουσία έχουμε και όβολα μπόλικα. Τι τα θέλουμε? Ή θα σου είπε κανείς όπου θα ζεις πάντα. Ή θα τα πάρεις στα κάτω πίσω. Τίποτα. Ή αυτή είναι που σου λέω εγώ θα πάρεις καμιά άλλη. Ή θα φύγεις από το σπίτι. Δεν σε θέλω για παιδί. Θα πάω να τα γράψω όλα στο φτωχοκομείο και θα πάω να περάσω τις έρθες μου τις μέρες εκεί. Κάμε όπως θέλεις. Εγώ έφυγα κιόλας. Και όταν το ματανιώσεις μου μιλάει να ματάρθω. Ακούς παιδί μου κουνάρισα. Δεν πέθανε κι αυτό αντάμα με τη Μαργαρίτα τη μάνα του. Παρά που έρισε να μου βάλει τα 7 καρδιά του Χριστού. Να του δείχνει στον ίσιο δρόμο και αυτό να πηγαίνει στον κρεμό σαν το γαϊδά. Πρέπει να πάω. Πρέπει να πάω να του βρω. Και να τσιπώ με το καλό να φύγει το γιο μου ήσυχο. Και αν δεν θέλει με το καλό, τότε βρίσκουμε άλλο τρόπο να το πάρουμε. Γεια σου μωρία ρε Τούσα, άφηκε με να έχεις πόδια την Παναγία. Τα βάσανά μου είναι πολλά. Στο τι βάζω ξεπλάματα παιδί μου. Πού λες τα μονοίξεις. Μαγιά κρίνε μου και μπορεί με το φτωχό μου το μυαλό. Θα σε ξαναπάσω από το κόμμα. Αφού επιμένεις θα στο πω. Αλλά μην είναι μυστικό. Μη σε πάρει. Εγώ είμαι εδώ. Νόγκα. Εγώ είχα στο νου μου να δώκω του γιου μου την πύλιο πλούσια κοπέλα του χωριού. Και λογάρια. Με τη μεγάλη περιουσία που του αποκτήσα εγώ και τη μεγάλη πρίκα που θα πάρει, να γίνει μια μέρα μεγάλος και τρανός. Απέδια, απέδια ρε Τούσα μου, μαθαίνω πως έχει αγάπη. Με εκείνη την έρμη, την άκλερη, την ορφανή του ξινόλα και που τεστέρει να μου κρεμιστεί δουλειά. Αυτό που σου λέω ρε Τούσα μου, είμαι να χάσω το μυαλό. Εδώ που τα παιδιά μου, αρχινά να μαθαίνω μιλάει να μην αλλά να σου πω πάνω, δεν λέω, καλή είναι και η φύκα, αλλά πόσο είναι ότι ζούμε να έχεις το καπέλο σου ψηλά. Και τι θέλει να πει. Να, θέλω να πάω παιδί μου σε τα λέω μου, πως αυτή είναι που δεν μάθεις του γιου σου. Θα πάει να βρεις το λέω σου και έχουν έτσι, ένα κουτσούκια. Εμένα δεν με νοιάζει. Φτάνει που θα πάρει μοναχά μια ατράνταχτη πρίκα. Ναι, αλλά πως δεν χαρισμένο, δεν θα τα κουτατρέχει. Φιλικό ψωμί, πότε τους δεν θα πάρει. Φαίνεται που δεν ξέρεις τι λες, ρε Τούσα. Εγώ σε καρπουλάριζα για λογική γυναίκα. Αλλά δεν ξέρεις τι λες. Εγώ αυτή είναι που θέλω να του δώσω και καμία άλλη. Το συμφέρον είναι πάνω απ' όλα σήμερα. Ναι, αλλά μην δεις μόνο αυτό το βασιλικό. Ο άλλοι είναι ήθελε αυτός κι άλλοι είναι τέλος ο πατέρας του. Και αυτή είχε μεγάλη φρίκη. Αυτό δεν θα θέλουν να πληρήσει. Ούτε ένα χρόνο δεν έζησε όλα αυτά. Το μέσκασε το πλημμένο. Και έτσι αυτό το σπίτι έκλειστηκε. Και ούτε κληρονομιά δεν άφησε. Είσαι λίγο πάνω μου. Αν εμείς και λίγο παραπάνω, θα με συμπαθήσεις. Έλα, Τι να σκεφτώ μωριά ρε Τούσα. Τα στερνά σου λόγια μου δώσανε μεγάλη μεταβολή. Το παράδειγμα του Καψονικόλα τρυπογυρίζει μέσα στο μυαλό μου και δεν ξέρω τι να κάνω. Είσαι νοικοκύρης, να κάνεις ό,τι θέλεις. Αλλά αν πάρει ο γιος αυτή την ορφανή, θα τρέξει το σπίτι σου από την ευτυχία. Γιατί είναι μια καλή νοικοκυρά. Πρέπως είναι να μιλήσω το γιου μου να έρθει στο σπίτι να κουβεντιάσουμε για το γάμο. Κάνω αυτό το καλό σου.
συμπαθείς. Να πας το καλό άρετος όλοι. Και σε ευχαριστώ πολύ. Πώς μου γύρισε το μυαλό αυτή η γυναίκα. Λες και μου έκανε μαϊκό. Το καλό ήταν, δεν είχα πει τίποτα στον άνθρωπο για την πλάτη. Άντε και εμείς τα πράγματα ήταν πολύ δύσκολα. Αναγκαζόμουν να λέω ψέματα του γιού μου και να τον αναγκάσω να δεχτεί. Τώρα δεν θυμάμαι που έστειλα τον Γιώργη και τον ήθελα να πει του Κωνσταντίνα αυτή που τον εθέλω. Δεν τι παρτσινεύεται. Αν με θέλεις τίποτα εδώ είμαστε. Το είσαι παιδί μου. Πήγαινε δεν λέγουν να βρεις τον Κωνσταντί. Και να τον αγκιζάρεις να έρθει που τον εθέλω. Πότε χάγια παρτσινεύεται. Αν μου πει όμως που δεν έρχεται. Να του πεις που ο πατέρας του άλλαξε γνώμη. Και να έρθει στο σπίτι να εκπαιδεύεται για τον γάμο. Το λες αλήθεια φαίνεται. Έρθει για κιόλας. Τώρα, τι να πάω να τον εδώ. Τι να πάω, κοίτα. Θα πάω ίσια πέρα στην Κρύα Βρύση. Μπορεί να είναι εκεί κοντά στη Σοφία. Ωραία χαρά που θα τα κολλήσει. Τώρα θα περάσουν όλα. Εγώ είσαμε τώρα έλεγα πως ο πατέρας σου αλλάξει γνώμη. Καθώς μου το λες και εσύ. Αλλά από όταν ήρθε εδώ και με έβρισκε και μου είπε όλα αυτά τα λόγια, έχασα και την ύστερη με. Γι' αυτό σου λέω. Δεν θα αφησέμαι στην ερημιά μου που είμαι κατά την καλή να ζήσω. Και της μόλις ένα. Να ντρέψει αυτήν που θέλει ο πατέρας σου και εύχομαι να ζήσετε ευτυχισμένοι. Και πώς θα γίνει αυτό, Σοφία. Αυτό δεν θα γίνει ποτέ. Αλυσμόνισε στον όρκο που έχουμε δώσει απάνω στο Παντελέμωνα. Αν γίνουμε επίορκοι θα μας κάψει. Όχι Κώστα, εγώ δεν θέλω να σε χωρίσω από τον πατέρα σου και να μας καταργέται. Γιατί ο μύθος λέει, ευκήγωνε ο έπαρε και σε βουνό ανέβα. Το πολύ πολύ να περιμένουμε να πεθάνει ο πατέρας μου και μετά να παντρευτούμε. Δεν θα πάρω ποτέ. Εγώ θα κλειστώ σε ένα μοναστήρι. Κύριε σκέφτεσαι, θα δεις χαρούμενο. Σοφία! Σοφία! Γεια σου Γιώργη, τι θέλεις. Είναι μέσα παρτσινεύεται. Ναι. Τι είναι θέλει άραγε. Απέντε παρτσινεύεται. Αφήστε τα μοτρώματα και αθηνίτρα την κοντάρε. Αυτά τα πάνω. Για λέγε μωρέ Γιώργη που είσαι όλο με τώρα. Μα το σταυρό δεν είναι μέτρο, στο λέω αλήθεια. Έλα. Ο γέροντας άλλαξε γνώμη. Και μου είπε άντζι να πάτε σπίτι γρήγορα να κουβεντιάσετε για το γάμο. Αλήθεια Γιώργη. Μόνο σας λέω, ναι. Μπάκαλιο. Σε δοξάζω Άγιον Παντελεήμων. Και ξέρεις ποια ήταν αφέντη, όπου του γύρισε το κεφάλι, Ποια ήτανε μωρέ, για να σε κάνω ένα μεγάλο regalo. Κάνε η αρετούσα. Δύο κουβέντες του. Μωρέ, του γύρισε το μυαλό σαν κοτόπι. Μπάκαλιο να κάνει. Και τώρα να σου το και ό,τι ποτέ αβενιάτη. Έλα, πάμε χέρι-χέρι, πληγούμε τα νιώσει. Εσύ Σοφία μου, αλυσμόνεις τα χωριά σου και βάλε τα καλά σου. Για να έρθω ήθελα να σε πάρω. Πάμε Θήμιο. Αν είναι η αγάπη σου σε όλα τα πλάσματά σου. Από την ημέρα που την έδιωξε στο Γιώργο να έχει, την επήρα αυτός ο προκομμένος, σαν να σπίλει στην αρίτσα. Και πού να ακούσει τον πατέρα του κατέρα που του δίνει. Όλοι οι Ιωράντες εκεί θα μαζεύονται. Τι με το γιαγιά μου, εγώ τέτοια όντα δεν θα δούλευε τα σπίτια. Αλλά ως φαίνεται η δουλειά είναι αυτή η κυρία Αρετούσα που τους φέρνει το ρουφιάνο. Είναι μια ρουφιάνα που δεν βρίσκεται. Και όχι έτοιμο της άλλο, για να του κάνει κουτσούκλι. Ατόξο διαγγέλωμα απ' έξω κάνουν τέτοιες δουλειές. Εγώ μάλλον ήμουν 9 και γένασα και ασπίσα τα μαλλιά μου. Μα τέτοιο κουτσομπολιό δεν το κάνω ποτέ. Αλλά δεν τα συνέφερε. Αλλά αυτό είναι κογιονάρι για να πουλάει τη μέρα του. Δεν με νοιάζει ολότελα, ας κάνει ό,τι θέλει. Να κάνω σε όλη αυτή την ιστορία, Πού να ξέρω ρε Γιώργη, για λέγε μου. Τώρα, ό,τι γίνει και γίνει. Θέλω μοναχά να μου δώσεις το λόγο σου που δεν θα τσιπείς τίποτα. Ωραία Γιώργη, σε ένα τόσο μεγάλο κακό που μας έκανε, είναι να μην τσιπώ τίποτα. Τότε δεν σου λέω τίποτα. Έλα, αφού το θέλεις έτσι, σου δίνω το λόγο μου πως δεν θα τσιπώ τίποτα. Ήτανε αυτό το λαδικό αφέντη. Η αγγέλο του μου στο ξύδι. Α, τι ήτανε που κατέβαινε τη λαγιά τη λουρίδα. Αυτό το ξόδι. Αν ήθελα με λουριά τότε, θα τη σκότωνα. Αλλά τώρα ό,τι έγινε, έγινε. Τώρα όμως, πού είναι ο πατέρας? Ο πατέρας, ξέρω εγώ. Καλώς τα παιδιά. Καλώς τον αφέντη. Καλώς τον πατέρα μου. Λοιπόν, παιδί μου, αφού έχεις ποντήλιο,
να πάρεις αυτήν που θες εσύ. Και εγώ το μόνο που έχω να κάνω είναι να σου δώσω την ευχή μου. Ευχαριστώ πατέρα. Καλή ώρα να έχεις απέντη μου. Ο Θεός να σου δώσει καλή ψυχή για το μεγάλο καλοκότα. Δηλαδή, με την ανάπαυση που θα έχει η ψυχή σου. Βάλε 100 χρονών όλο κοντά στην ορμήστρα. Ό,τι γίνει και γίνει. Και ό,τι είχα πει νερό και αλάτι. Τώρα πρέπει να βγάλουμε γιατί θα τη σημάρω. Όχι αυτό. Πρέπει πρώτα να πάμε να φέρουμε την καψερή τη Σοφία. Και να χαρούμε λίγο εδώ στο σπίτι όλοι μαζί. Και απ' έκα να πάμε να φωνάξουμε την καψερή. Και να δούμε αν θα έρθει. Καλά λέει ο κύριος πατέρα. Αυτή η μύτη της την έχει πολύ κατσούρλου. Κάμε όπως θέλετε. Εγώ τα κοιτάξια τα χρειαζόμενα του γάμου. Λοιπόν, εγώ θα πάω να φέρω τη Σοφία. Και ο Γιώργης να πάει να βαρύσει 2 σπάρα και να σημάνει αλάρμα. Για να μάθει ο κόσμος που αντεθήκαμε. Έφυγα κιόλας. Γιατί δεν πας Γιάννη. Εσύ να πας στο διάλογο. Τα παιδιά στην ωραία ρετούσα. Τι παλαιό ρε. Καθόλου το σαμάκι που κρατήσαμε για ξένα μητερέστα. Τη χώραμε και ο Θεός χωρέσει. Να μας συγχωρέσει Αγγέλο. Να σου πω και την αλήθεια όλοι λέει. Δεν με καταλαβαίνει ο ευλογημένος ο Παπαδημήτρη. Αν δεν μιλήσετε λέει με την αρετούσα, δεν σε καταλαβαίνω. Δεν ξέρεις Αγγέλο μου, κάνει και αυτό στο καθήκον. Μα εδώ που τα λέμε μωρή αρετούσα. Ήτανε σωστό να πάρεις δουλειά του Κωνσταντή. Μόνο κοντά ήταν να πάμε και 2 στην Ελλαδή. Εγώ μόλις θα πάω από το σπίτι να ψευτηθώ. Και εσύ όταν του βλέπεις θα πηγαίνεις από την Τούρ. Ευχαριστούμε πατέρα. Ευχαριστούμε πατέρα, καλή ψυχή. Κοπέλα μου, να με συμπαθείς πολύ που σου φέρνει κατοχάρι. Δεν πειράζει πατέρα, αέρας ήταν και πέρασε. Πάντα σε χαρές να ζήσετε. Παιδιά μου, τη σημερινή μας χαρά τη χρωστάμε σε αυτήν εδώ τη γυναίκα. Την ευχαριστούμε πάρα πολύ που εμάθαμε τους εχθρούς και τους φίλους μας. Λοιπόν Γιώργη, θα δώσουμε και τη Μαρό.